εδώ την ιδιότητα του Υπουργού Προστασίας του Πολίτη του 2014, Υπουργού Υγείας μέσα στην πανδημία και τώρα του Υπουργού Τουρισμού, αλλά και πολλές φορές ως απλός πολίτης και τουρίστας, έναν τόπο που αγαπώ πάρα πολύ. Χαίρομαι ιδιαίτερος που μέχρι σήμερα μιλάμε σε μια πολύ κρίσιμη χρονιά με 100.000 ανισότητες που αντιμετωπίζουμε το τουριστικό μας προϊόν πάει τόσο καλά. Και προφανώς και τα έσοδα, άρα και η οικονομία της περιοχής, ο πρωτογενής τομέας, ο εμπορικός κόσμος, εγκαταστήματα γεωργικού ενδιαφέροντος, οι εκατοντάδες χιλιάδες άνθρωποι του τουρισμού σε όλη τη χώρα και βέβαια και η κατασκευή που είναι 80 επαγγέλματα γύρω από αυτήν και στην Κρήτη και στο Λασίτι, 8 στις 10 επενδύσεις είναι τουριστικές επενδύσεις. Είχα την ευκαιρία να συνομιλήσω με όλους σήμερα, το ιδιωτικό τομέα, την τοπική αυτοδιοίκηση, πρώτο δευτέρω βαθμού, τα επιμελητήρια, τους καταστηματάρχες και να ακούσω μια παρασπερμία προτάσεων και φυσικά και προβλημάτων τα οποία υπάρχουν. Και η δουλειά μας είναι αυτή, να μπορούμε να λύνουμε τα προβλήματα και να στηρίζουμε την κοινωνία. Και εξήγησα σε όλους ειλικρινώς ότι η πρώτη προτεραιότητά μας είναι η μέση ελληνική οικογένεια. Είναι οι άνθρωποι που βιοπορίζονται στον τουρισμό, είναι οι αγρότες, είναι οι εργαζόμενοι, είναι αυτοί οι οποίοι πρέπει να στηριχθούν σε αυτή την τεράστια κρίση την οποία αντιμετωπίζει η Ευρώπη με τον πόλεμο στην καρδιά και δημιουργεί ενεργειακά προβλήματα, πληθωρισμό, ακρίβεια. Και ο τουρισμός νομίζω ότι είναι το αντίδοτο σε αυτό, μια που δίνει υπερπλεόνασμα συναλλάγματος του τουρισμού, το οποίο έρχεται χωρίς μεσάζοντες, κρατητοποιημένα και φτάνει στην ελληνική οικογένεια, στον Έλληνα εργαζόμενο. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό για μας το 2022. Υπάρχουν και επιμέρους θέματα, όπως το θέμα της σχολής εδώ είναι πάρα πολύ σημαντικό, και εργασιακά θέματα και θέματα υποδομών. Όπως γνωρίζετε, το Υπουργείο Τουρισμού έχει πολλές συναρμοδιότητες, τα οποία θα αντιμετωπίσουμε με σοβαρότητα επαγγελματισμό. Αυτό το οποίο είπα στους καλούς μου φίλους εδώ από το Λασίτι είναι, αν υπάρχει ένα δείγμα γραφής του αν μπορούμε να τα καταφέρουμε στα δύσκολα, αυτό διεφάνει για στα δύο χρόνια της πανδημίας που επιμείναμε στο Υπουργό Υγείας. Με νέες κλίνες ΜΕΘ, με προσωπικό, με κινητές μονάδες εμβολιασμού, με ψηφιακό πρόγραμμα εμβολιασμού. Κορυφαία αντιμετώπιση της πανδημίας, ειδικά στα πρώτα κύματά της σε όλο τον κόσμο, που ριμπράνταρε τη χώρα ως ένα ασφαλή προορισμό. Τα υπόλοιπα όλα θέλουν λιγότερα λόγια και πολύ πολύ δουλειά, οπότε αυτό κάνουμε, αφού εξασφαλίσαμε και εξασφαλίζουμε ότι η τουριστική περίοδος αυτή θα είναι επιτυχημένη και παραλαμβάνω θα έχει εισόδημα μέσω Έλληνας. Θα πάμε να δούμε όλα τα διαρθρωτικά μέτρα που απαιτούνται προκειμένου να είμαστε πιο ισχυροί, ακόμα πιο δυνατοί την επόμενη χρονιά. Ο Πρωθυπουργός ζήτησε ο τουρισμός να ανέβει πιο ψηλά και παράλληλα να στηριχθούν οι άνθρωποι του σε όλες τις εκφάσεις της τουριστικής δραστηριότητας. Οπότε νομίζω ότι αυτό στην πολιτική υλοποιούνται και το κάνουμε με σεβασμό στον πολίτη, αλλά το κάνουμε και με σεβασμό στο περιβάλλον. Οπότε νέα ανάπτυξη, νέες επενδύσεις, νέες θέσεις εργασίας, αλλά ένα βιώσιμο τουριστικό μοντέλο φιλικό στο περιβάλλον, φιλικό στην οικολογία, με λιγότερες εκπομπές άνθρακα, με προσπάθεια να εκμεταλλευτούν και οι ξενοδόχοι μας τα εργαλεία αυτά της ενεργειακής αναβάθμισης, έτσι ώστε να μπορέσουμε να παρουσιάσουμε ένα πιο δυναμικό προϊόν την επόμενη χρονιά. Μια που προϋπόθεση για να ταξιδέψουν τον χρόνο ταξιδιώτες και τουρίστες θα είναι αυτό. Τι κάνει για το περιβάλλον, τι κάνει για την οικολογία, πώς δημιουργείται ένα βιώσιμο τουριστικό μοντέλο, πώς αναβαθμίζετε τα πιο ποιοτικά τις υπηρεσίες σας και πρέπει να είμαστε έτοιμοι να αντιμετωπίσουμε όλες αυτές τις προκλήσεις. Και στη συνέντευξη σας στην Τρίκα, παρακολουθείτε Γερμανούς να ξεκοιμονιάσουν εισαγωγικά στην Κρήτη με στόχο και το δεκάμινο τουρισμό εδώ. Είπα χτες στο Ηράκλειο ότι πρέπει να κάνουμε το νησί το δεκάμινο προορισμό. Και δεν λέω και δεν λέμε συνήθως λόγια τα οποία δεν μπορούμε να υποστηρίξουμε με έργα. Τι υπάρχει λοιπόν, υπάρχει μια χρυσή ευκαιρία. Βλέπω τα ασφαλιστικά ταμεία στην Ευρώπη και ειδικά στη Βόρεια Ευρώπη δυσκολεύονται λόγω της πολύ ακριβής ενέργειας, φυσικό αέριο, πετρέλαια κλπ. Άρα ενδεχομένως και με βάση τις συζητήσεις και τις εννοήσεις που θα γίνουν το επόμενο χρονικό διάστημα, να συμφέρει πιο πολύ αυτά τα ευρωπαϊκά ταμεία να έχουν τους συνταξιούχους με βάση αυτά τα οποία τα θεματικά τους στη χώρα μας, σε πιο γλυκούς μήνες ό,τι έχει να κάνει με τις θερμοκρασίες. Και εδώ πέρα στην Κρήτη, όπως όλοι καλά γνωρίζετε, και ο Σεπτέμβρης και ο Οκτώβρης και ο Νοέμβρης και ο Δεκέμβρης είναι με πολύ ήπιο κλίμα. Γιατί λοιπόν να μην έχουμε εδώ πέρα τους Αυστριακούς, τους Γάλλους, τους Γερμανούς, τους Ελβετούς, και αυτοί ενδεχομένως θα μπορούν να έχουν λιγότερες δαπάνες ενεργειακές και εμείς θα έχουμε υπερπολαπλάσια έσοδα.